ατοπική δερματίτης είναι μια συχνή δερματοπάθεια της παιδικής ηλικίας που τα τελευταία χρόνια, τις τελευταίες δεκαετίες παρουσιάζει μια τεράστια αύξηση. Μπορεί να εκδηλωθεί στους πρώτους μήνες της ζωής του παιδιού, αλλά μπορεί και λίγο αργότερα, στην προσχολική ηλικία ή ακόμη και στην εφηβεία. Ξεκινάει σαν ένα εξάνθημα με ερήθημα, στο πρόσωπο κυρίως, ιδιαίτερα στα βρέφη, που μπορεί να συνοδεύεται από μικρές φουσκαλίτσες με υγρό, που αυτό τρέχει σε λίγες μέρες και σπάζει, έντονο κνισμό στα παιδάκια, υπερκερατώσεις και φλιδίτσες που υπάρχουν στο τριγωτό της κεφαλής και αρκετά συχνά αυτό το εξάνθημα εκτός από το πρόσωπο επεκτείνεται και στο σώμα. Το χαρακτηριστικό του είναι ο έντονος κνισμός. Παράλληλα έχουμε ξηρότητα στο δέρμα των παιδιών και στις μεγαλύτερες ηλικίες, στις προσχολικής ηλικίας, το εξάνθημα έχει υποχωρήσει πλέον από το πρόσωπο και κυρίως έχει εντοπιστεί στις καμπτικές επιφάνειες των χεριών και των ποδιών. Είναι μια κατάσταση που μπορεί να πάρει μεγάλη έκταση, να καταλάβει δηλαδή όλο το σώμα ή να μείνει περιορισμένη στα σημεία που σας είπα προηγουμένως. Πάντα όμως χαρακτηρίζεται από ένα κνισμό που μπορεί να επηρεάζει τον ύπνο του το βράδυ, μπορεί να δημιουργεί μια νευρικότητα στο παιδί, μια ένταση και σαφώς επηρεάζει την ποιότητα ζωής του. Σε αυτά τα παιδάκια μπορεί να έχουμε παράλληλα μια διαταραχή από πλευράς της ανεξίας στις τροφές, δηλαδή να μην δέχονται κάποιες τροφές και να επιδεινώνεται το εξάνθημα με αυτή την κατάσταση. Ενοχλούνται από τον τρόπο, άμα πλένονται με το συνηθισμένο τρόπο, δηλαδή με σφουγγαράκι και κοινά σαπούνια, αυτά τους ενοχλεί αρκετά. Υπάρχει δυσανεξία στα μάλινα ρούχα και στα συνθετικά ρούχα και αυτά είναι σημεία τα οποία πρέπει πάντα να λαμβάνουμε υπόψη μας στη θεραπεία που θα ακολουθήσει, που θα σας πω εν συνεχεία. Παράλληλα, τα παιδιά αυτά έχουν μία προδιάθεση στο να αναπτύσσουν εύκολα λοιμώξεις στο δέρμα και αυτό το βλέπουμε από επιβάρυνση του εξανθήματος, από υγρό που τρέχει από τις βλάβες, από μια χειροτέρεψη της κατάστασης και στις περιπτώσεις αυτές πρέπει οπωσδήποτε να συμβουλεύονται γιατρός, δερματολόγο για να πάρουν ταυτόχρονα και αντιβίωση με την άλλη θεραπεία. Αυτό που χρειάζεται είναι να γνωρίζουμε πάντα και να το ξέρουμε ακόμη και όταν τα παιδιά δεν έχουν κανένα πρόβλημα στο δέρμα, ακόμη και όταν το δέρμα τους έχει βελτιωθεί πάρα πολύ. Αυτό λοιπόν που χρειάζεται είναι να ξέρουμε ότι τα παιδιά αυτά έχουν ένα ξηρό δέρμα, υπάρχει μία κληρονομική προδιάθεση στο να έχουν μειωμένα λιπίδια στο δέρμα τους και κάνει το δέρμα τους πλέον όταν λείπουν αυτά τα λιπίδια πολύ πιο ευάλωτο, δεν δουλεύει καλά σαν φραγμός και χρειάζεται ενίσχυση από εμάς απ' έξω για να μπορέσουμε να παρακάμψουμε αυτό το πρόβλημα. Έχουμε λοιπόν ένα δέρμα που είναι με μειωμένα λιπίδια, δηλαδή είναι ξερό δέρμα. Παράλληλα είναι ένα δέρμα πολύ ευερέθιστο, ερεθίζεται πάρα πολύ από διάφορα κοινά ερεθιστικά που δεν θα ερέφιζαν τα άλλα παιδιά. Ενοχλείται από την πισίνα παραδείγματος χάρη που μπορεί να έχει χλώριο, ενοχλείται από τα κοινά σαπούνια, ενοχλείται από τα μάλινα και από τα συνθετικά ρούχα όπως σας είπα προηγουμένως και παράλληλα είναι ένα δέρμα που εύκολα μπορεί να φιλοξενήσει μικρόβια και εύκολα μπορεί να γίνει αλλεργικό. Έχοντας λοιπόν υπόψη όλα αυτά τα πράγματα, θα πρέπει να στοχεύσουμε σε μια θεραπεία ταυτόχρονη σε όλα αυτά. Οι επιμέρους αντιμετωπίσεις είναι λάθος και θα είναι ελλειπείς. Άρα ξεκινάμε από θεραπεία που θα έχει σαν στόχο τη συνεχή ενυδάτωση του δέρματος, από προϊόντα τα οποία θα χρησιμοποιούμε γι' αυτό, παράλληλα δε από φάρμακα τα οποία θα μειώσουν αυτή τη φλεγμονή, από μία περιποίηση και από συντήρηση της καλής κατάστασης για χρονικό διάστημα μεγαλύτερο από αυτού που έχει το πρόβλημα, δηλαδή αν και ακόμη είναι καλά το παιδί θα πρέπει να βάζει κάποια φάρμακα και κάποια καλλιτικά για να παρατείνει αυτή την καλή κατάσταση και παράλληλα θα πρέπει να ελέγξουμε αν το παιδί έχει αποκτήσει αλλεργίες, ούτως ώστε να κάνει κάποια τεστ, να εντοπίσει την αιτία που επιβαρύνει την κατάστασή του και να αποφύγει αυτές τις ουσίες που κάνουν αλλεργία. Θα έλεγα ότι ένα σημείο επίσης ευαίσθητο στα παιδιά αυτά είναι η ψυχολογική υποστήριξη που χρειάζονται. Τα παιδιά αυτά είναι, από ό,τι φαίνεται, πιο έξυπνα από το μέσο όρο. Είναι έξυπνα παιδιά λοιπόν, αντιλαμβάνονται πράγματα με λεπτομέρεια και επηρεάζονται ψυχολογικά
και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα την επιδείνωση της νόστους. Καταστάσεις μέσα στο σπίτι, στο σχολείο, με τους φίλους τους ή με τα αδέλφια τους μπορεί να τους επιβαρύνουν αν δεν δείξουμε εμείς την πρέπουσα λεπτότητα και σωστό χειρισμό. Είναι ένα νόσημα που επηρεάζεται, όπως σας είπα, από πολλά πράγματα, επομένως θέλει μια σφαιρική και σωστή στρατηγική στην αντιμετώπιση για να ξεπεράσουμε τα χρόνια, ιδιαίτερα τα πρώτα χρόνια της ζωής των παιδιών, που είναι τα πιο δύσκολα για αυτό το νόσημα.